Γεια σας, Greek Tech Warrior, και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς να κατεβάζετε τραγούδια ή βίντεο από το YouTube χωρίς να θέλετε να κατεβάσετε εσείς κανένα πρόγραμμα. Πρώτα απ' όλα, ανοίξτε το YouTube. Να σας πω ότι θα σας δείξω δύο τρόπους για να κατεβάσετε. Ο πρώτος είναι πολύ διαδεδομένος νομίζω. Λοιπόν, εκτός ξεχωριστά από το YouTube τώρα πηγαίνετε στο Google και πατήστε YouTube to MP3. Πατήστε Enter και περιμένετε. Έχω λίγη αργή σύνδεση, γι' αυτό. Λοιπόν, και τώρα να πατήσετε το πρώτο που θα σας βγάλει. Αυτό εδώ. Θα έχω το link και το σκέφτο στο description. Πατήστε το και θα σας βγάλει σε αυτήν εδώ τη σελίδα. Αυτή η σελίδα μετατρέπει τα βίντεο σε τύπο MP3, δηλαδή για το Windows Media Player, όχι σαν βίντεο, αλλά σαν ένα ηχητικό κλιπάκι ή ένα τραγούδι. Γι' αυτό σας συνιστάω για τραγούδια. Λοιπόν, και τώρα το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να πάτε στο YouTube, να πατήσετε το τραγούδι που σας αρέσει. Εγώ θα πατήσω ένα που μου αρέσει στη τύχη. Σας συνιστώ να το ακούσετε, είναι πολύ ωραίο τραγούδι. Λοιπόν, και τώρα, το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι, περιμένετε να το πει, μην ακούγεται, να αντιγράψετε εδώ πέρα το σύνδεσμο. Να κάνετε αντιγραφή. Και τώρα το μόνο που χρειάζεται εδώ πέρα είναι σε αυτήν εδώ την μπάρα, εδώ πέρα, πρώτα απ' όλα να σβήσετε αυτό εδώ που έχει, αυτό το βάζει στη τύχη και να κάνετε επικόλληση αυτό που έχετε κάνει εσείς. Μετά πατάτε μετατροπή βίντεο και σας βγάζει αυτό εδώ. Πατήστε λήψη, εγώ τώρα δεν χρειάζεται, πατήστε λήψη, αποθηκεύστε εκεί που θέλετε και θα σας αποθηκευτεί. Αλλά είπαμε σαν MP3. Λοιπόν, τώρα κλείνω αυτή τη σελίδα. Ο άλλος τρόπος λοιπόν είναι εδώ, σε αυτήν εδώ την μπάρα, ανάμεσα από το www και το y από το YouTube, ανάμεσα εκεί πέρα, εκεί πέρα που είναι, να πατήσετε SS και να πατήσετε αυτό εδώ, το πρώτο αυτό. Πατήστε το. Λοιπόν, αυτό εδώ το site είναι ωραίο και για βίντεο. Είναι καλό για βίντεο δηλαδή. Θα δείτε τώρα το γιατί. Λοιπόν, τώρα εγώ εδώ πέρα το έχω σε MP4 720p. Αυτό εδώ το HD MP3 πρέπει να κατεβάσετε ένα άλλο πρόγραμμα. Λοιπόν, αυτό τώρα, με αυτό εδώ το MP4 720p κατεβάζει το βίντεο σε 720p. Καταλαβαίνετε. 720p είναι τρόπος ανάλυσης. Λοιπόν, εσείς εδώ έχει δύο επιλογές, το MP4 σε 720p και σε 360p. Με 360p σας το συνιστώ γιατί δεν θα κολλάει. Αλλά με 720p είναι το HD. Αν θέλετε πατήστε More και εδώ σας βγάλει σε 480p, σε WebMe, σε FLV, σε 3GP. Άμα θέλετε να το κάνετε όπως στο προηγούμενο site μόνο σαν ήχο, πατήστε Audio MP4 και χρειάζεται μόνο να το πατήσετε. Άμα το πατήσετε, να δείτε.
θα σας βάλει εδώ πέρα ένα βίντεο playback και θα κατεβαίνει. Λοιπόν, εγώ τώρα δεν χρειάζεται να το κατεβάσω. Αυτό θα το πίσω κύρωση. Λοιπόν, αυτό ήταν για σήμερα το βιντεάκι μου. Άμα σας άρεσε κάντε like, κάντε subscribe για να βλέπετε όλα τα καινούργια βίντεο και σας ευχαριστώ, το ξαναλέμε.